Γεια σας, καλώς ήρθατε στο δεύτερο μέρος αυτού του short, αυτό που έλεγα στην αρχή. Τώρα όμως θα δείτε και το unboxing. Δεύτερο, αυτό μισό να σας διαβάσω, είναι βρώμης soft cookie, πρωινό boost λέει, πηγή φυτή. Μισό λεπτό παιδιά. Ωραία. Ναι, αυτά λέει. Εντάξει, εγώ όμως κάτσω να διαβάσω παιδιά. Αυτό είναι. Εδώ το ανοίγουμε. Έχει 4 μέσα. Πριν είδαμε αυτό. Είναι soft cookie chocolate chunks. Λοιπόν, αυτό εδώ είναι το μπισκότο απ' έξω. Λέει το ίδιο πράγμα, όπως και αυτό. Έλατε λίγο να το ανοίξουμε. Εδώ πέρα έχει ένα τέτοιο, εντάξει δεν ξέρω γιατί ανοίγουν έτσι. Το μέσα είναι το μπισκότο. Θα το βγάλω όλο. Έχω κάνει χάλια εδώ, δεν πειράζει. Αυτό εδώ είναι το μπισκότο. Λοιπόν, πάμε τώρα λίγο να το δοκιμάσουμε. Έκοψα αυτό το κομμάτι. Μισό, το κατάλαβα. Λοιπόν, ναι, αυτό εδώ τώρα ναι, μεν έχει τη γεύση βρώμης, αλλά μοιάζει λίγο και μοιάζει σαν λεμόνι. Ναι, δηλαδή εμένα θα μου νοιάζει με γεύση λεμόνι, αλλά όχι τόσο. Τώρα όσο για τα κομμάτια σοκολάτας, όπως είδα και στο προηγούμενο, ήταν πολύ ωραίο. Δηλαδή τα ένιωθες. Αυτά. Από μένα αυτό θα πάρει ένα 8. Εντάξει, δεν μου άρεσε τόσο πολύ. Οπότε αυτά ήτανε. Εγώ, αν θέλετε να σας πω, αυτός είναι ο νικητής, όπως καταλάβατε κιόλας. Αυτό θα έπαιρνα ξανά. Και αυτό ήταν το βίντεο. Αν θέλετε like, subscribe, εγγραφή. Ναι, άντε πάλι. Ρε παιδί μου, αυτό κολλάω πάντα. Like, subscribe και τα λέμε στο επόμενο short ή βίντεο.